Άλλο. Γεια σας. Πάμε για ακόμα μια μάχη που δεν ξέρουμε τι θα μας συμβεί και τι θα ανοίξουμε. Όλα στην τύχη. Για πάρε, τι σου αρέσει. Είναι και άλλα χρώματα. Και εγώ αυτό παίρνω για να βγαίνει πάντα το ίδιο. Για να δούμε, υπάρχουν ματζικάδες ακόμα ρε παιδιά. Ή το χόμπι είναι σφιχτό. Αλλά όπως και να έχει, χόμπι τι είναι. Το αγαπάμε. Το κάνω το κόλπο. Μια χαρά έτσι, μια χαρά. Όχι. Είναι εδώ. Έτσι. Ναι. Εντάξει. Διαβάζω για την τέτοια. Θα βλέπεις στην κάμερα εδώ εμένα μετά. Λίγο πιο κοντά. Αυτή να έχει ζητήσει. Νάτος. Υπάρχει το 2, η αρνήτη. Και από πίσω έχουμε Iron Shields σε φόλιο. Και το... Σε τι έχεις? Αυτή είναι απλή. Ανοίξαμε μια ωραία κάρτα. Που είναι και Mythic. Εδώ έχεις και μια, ωραία, αυτή είναι τέτοια, και πουλάρτε με τις νυχτερίδες, πολύ ωραία. Μια χαρά. Πάμε για το επόμενο. Φιλάκια σε όλους. Φιλάκια.